Θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές προοπτικές για το επάγγελμα τόσο του ειδικού παιδαγωγού, αλλά και για τους υπόλοιπους επαγγελματίες της ψυχικής υγείας των παιδιών. Διότι προσφέρονται πάρα πολλές δομές, τόσο δημόσιες όσο και ιδιωτικές. Αυτό σημαίνει στο δημόσιο τομέα κάποιος ειδικός παιδαγωγός μπορεί να απορροφηθεί σε τμήματα ένταξης, που είναι πάρα πολύ θετικό το ότι σχεδόν όλα τα δημοτικά πλέον διαθέτουν τμήμα ένταξης με εξειδικευμένο θεραπευτή ειδικό παιδαγωγό. Επίσης, μπορεί να εργαστεί κανείς σε ειδικά σχολεία, είτε δημοτικά είτε γυμνάσια, σε άλλες δημόσιες δομές απασχόλησης παιδιών με ειδικές ανάγκες, στα ΚΕΔΗ, που είναι τα δημόσια διαγνωστικά κέντρα, σε άλλες δομές πρόνοιας, όπως είναι δηλαδή μία ομάδα ειδικών η οποία επιμελείται τυχόν προβλήματα που μπορούν να προκύψουν στα σχολεία ενός νομού, όπως είναι ο σχολικός ψυχολόγος. Μπορούν επίσης να υπάρξουν κάποιες τέτοιες ομάδες που να έχουν κάποιον σχολικό ψυχολόγο, κάποιον ειδικό παιδαγωγό, κάποιον κοινωνικό λειτουργό και να είναι σε διαθεσιμότητα για το οτιδήποτε μπορεί να προκύψει και να παρέμβουν δραστικά. Αυτά είναι για το δημόσιο τομέα. Αυτά είναι όσα γνωρίζω. Πιθανότατα όμως να υπάρχει κάποιο μεγαλύτερο εύρος με το οποίο να μην έχω έρθει σε επαφή. Στον ιδιωτικό τομέα νομίζω ότι υπάρχουν ακόμα πιο πολλές ευκαιρίες, διότι δυστυχώς στην Ελλάδα παλαιότερα δεν είχαμε αναπτυγμένο αυτό το τομέα και τα τελευταία χρόνια έχει ανοίξει μια ολόκληρη αγορά εργασίας για τα επαγγέλματα της ειδικής αγωγής. Μπορεί κάποιος να εργαστεί σε ένα κέντρο σαν το δικό μας ή σε ένα κέντρο το οποίο είναι εξειδικευμένο για την νοητική υστέρηση, σε κάποιο άλλο κέντρο που είναι εξειδικευμένο στον αυτισμό. Υπάρχουν ιδιωτικά κέντρα τα οποία, όπως έχω κρίνω πάρα πολύ σωστό, ασχολούνται με ένα ή με δύο πράγματα. Για να είναι κανείς σωστός δεν μπορεί να ασχολείται με όλα και αυτό βοηθάει και τους ειδικούς παιδαγωγούς να ασχολούνται με ένα κομμάτι συγκεκριμένα, κάτι που τους κάνει πολύ πολύ καλύτερους και πολύ πιο αποτελεσματικούς. Οι λογοθεραπευτές θέλω να πω ότι μπορούν να ασχοληθούν και σε διάφορους άλλους τομείς. Μπορούν να ασχοληθούν, όπως είπατε, στο δημόσιο τομέα, σε διάφορα νοσοκομεία, κέντρα αποκατάστασης, διάφορες κλινικές, αλλά μπορούν και να ιδιωτεύσουν. Όσον αφορά να ανοίξουν ένα γραφείο, μπορούν εκεί να επιλέξουν με τι μπορούν να ασχοληθούν. Έχουν δηλαδή αυτή την επιλογή. Κάποιοι λογοθεραπευτές επιλέγουν να ασχοληθούν μόνο με διαταραχές άρθρωσης. Κάποιοι άλλοι μπορούν να ασχοληθούν με διάφορα σύνδρομα και παιδιά αυτιστικά, που απαιτούν άλλες εργασίες. Όσον αφορά το δημόσιο τομέα, εκεί οι λογοθεραπευτές μπορούν να φτάσουν μέχρι ένα βαθμό, δεν μπορούν να εξελιχθούν παραπάνω, διότι εκεί τους ζητούνται να ακολουθήσουν κάποιους κανόνες. Ασχολούνται κυρίως με ενήλικες στα δημόσια κέντρα, που έχουν να κάνουν με διάφορα περιστατικά όπως δυσφαγία, εγκεφαλικά, που πρέπει να μάθουν σε αυτούς τους ανθρώπους ξανά να μιλάνε. Με την άποψη, είναι πιο εύκολο να ασχοληθεί κάποιος ως ψυχολόγος στον ιδιωτικό τομέα, καθώς μπορεί να ασχοληθεί με πολλά διαφορετικά πράγματα και να το προσαρμόσει στα δικά του μέτρα και σταθμά. Στον ιδιωτικό τομέα μπορεί να ανοίξει, μόλις τελειώσει τη σχολή σου, να ανοίξεις ένα απλό γραφείο. Γραφείο ψυχολόγου, χωρίς να έχεις κάποια ειδικότητα. Στο οποίο γραφείο θα ασχολείσαι με πολλά διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, ο καθένας ο οποίος θα έχει κάποιο θέμα, το οποίο θα θέλει να το βελτιώσει, θα έρχεται σε σένα. Πέρα από αυτό όμως, πέρα από το να ανοίξεις κάποιο γραφείο, μπορείς να ασχοληθείς με παιδιά, με μεγάλους, με ηλικιωμένους, ως σύμβουλος γάμου. Γιατί η ψυχολογία δεν είναι μόνο ψυχοθεραπεία, είναι και το συμβουλευτικό κομμάτι. Μπορείς επίσης να υπάρχει και η επαγγελματική συμβουλευτική. Συμβουλευτική συμπεριφοράς. Είναι πολλά πράγματα. Δηλαδή τώρα δεν μπορείς να εστιάζεις μόνο σε ένα κομμάτι. Οπότε ο καθένας μπορεί να κρίνει τι είναι αυτό το οποίο του αρέσει πιο πολύ και ποιος τομέας πιστεύει ότι του ταιριάζει περισσότερο και να ασχοληθεί με αυτό. Στο δημόσιο κομμάτι όμως, συνήθως θα είσαι σε κάποιο νοσοκομείο, στο ΙΚΑ, σε κάποιο κέντρο ψυχικής υγείας, το οποίο θα είναι δημόσιο φορέα,
μπορείς σαφέστατα να ασχοληθείς και με την ειδική αγωγή, κάτι το οποίο ξέχασα να αναφέρω. Δεν είναι μόνο δηλαδή τα προηγούμενα που ανέφερα, είναι και η ειδική αγωγή. Ένας πολύ μεγάλος κλάδος, ο οποίος απασχολεί τους ψυχολόγους. Μετέπειτα, υπάρχουν κάποιοι φορείς, κάποια σχολεία, τα οποία έχουν ψυχολόγο, ο οποίος τους επισκέπτεται μια φορά το μήνα ή 2 φορές το εξάμηνο, για παράδειγμα, κάτι το οποίο δυστυχώς δεν υπάρχει προς το παρόν στα δημόσια σχολεία. Οι προοπτικές, νομίζω το είπαμε και πιο πριν, όσο ανεβαίνει η ύφεση, όσο ανεβαίνει η τρομοκρατία, όσο δυσκολεύει σε ένα κράτος η ζωή του και όσο ανεβαίνει η εγκληματικότητα, τόσο ανθίζει το δικό μας το επάγγελμα. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είναι η 10ετία ή η 20ετία του επαγγέλματος αυτού. Οι προοπτικές του επαγγέλματος με βάση την ραγδαία ανάπτυξη των υπολογιστών και με βάση την 20ετή εμπειρία που έχω ήταν διαφορετικές πριν 20 χρόνια, είναι διαφορετικές τώρα και θα είναι διαφορετικές στο μέλλον. Γιατί και έχουν πει και οι τηλεπικοινωνίες που έχουν αλλάξει εντελώς τη ροή της πληροφορικής με την εισαγωγή στις νέες τεχνολογίες των τηλεπικοινωνιών, οπότε κάποιος μπορεί να ασχοληθεί και με τις τηλεπικοινωνίες, μπορεί να ασχοληθεί και με τον προγραμματισμό και μηχανικά με το hardware, με τον προγραμματισμό microchip, με τον προγραμματισμό ιστοσελίδων ή με τον προγραμματισμό ίντερνετ. Μπορεί να ασχοληθεί με την ανάλυση όπως είναι αυτό που κάνω εγώ τώρα, δηλαδή με την μελέτη των αναγκών μιας επιχείρησης ή ενός οργανισμού ή ενός οποιοδήποτε φυσικού προσώπου και την επίλυση του προβλήματός τους με την εισαγωγή νέων τεχνολογιών και πληροφορικής μέσα στην επιχείρηση, ώστε να του δίνει γρηγορότερα και πιο ασφαλή αποτελέσματα όταν αυτός τα χρειάζεται και με την ασφάλεια που παρέχει η χρήση των τεχνολογιών. Η προοπτική υπάρχει και μπορεί κάποιος να ασχοληθεί και στο δημόσιο τομέα, στον τομέα της εκπαίδευσης, αλλά και στον ιδιωτικό, παρέχοντας υπηρεσίες εκπαίδευσης και σε μαθητές αλλά και σε ενήλικες για να πάρουν κάποια κατάρτιση. Γενικότερα είναι πολυδιάστατη η επιστήμη της πληροφορικής και είναι πολλές οι ευκαιρίες που δίνονται σε εμείς επειδή είμαστε κοντά στο πρωτογενή τομέα και από ό,τι ακούτε και από ό,τι βλέπετε και στην τηλεόραση και αυτά καθημερινά, όλοι τονίζουν τον πρωτογενή τομέα, Εμείς είμαστε στον πρωτογενή τομέα, είμαστε κοντά στο παραγωγό που βγάζει δηλαδή το πρώτο προϊόν που μετά και από εκεί θα πάει για επεξεργασία, για οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Και γι' αυτό μπορούμε και επιβιώνουμε. Δεν θα πλουτίσουμε από εδώ και πέρα λίγα, δηλαδή θα επιβιώσουμε, θα βγάζουμε ένα μεροκάματο, θα μπορούμε να ζήσουμε. Οι εποχές που κάποιοι πλούτιζαν έχουν περάσει ανεπιστρεπτή, πιστεύω. Αλλά μπορούμε να επιβιώσουμε αν αγαπάμε αυτό που κάνουμε.